Η έβρεση ενός καλού και ελαφρού επαγγελματικού λάπτοπ είναι δυνατή, αλλά τα πράγματα γίνονται πολύ πιο δύσκολα αν δεν θέλετε να θυσιάσετε τις επιδόσεις. Λοιπόν, η Asus λέει ότι έχει τη σωστή απάντηση και ονομάζεται ExpertBook B5. Διαθέτει ισχυρές επιλογές στο κομμάτι του επεξεργαστή, ένα καλά προστατευμένο πλαίσιο και πληθώρα χαρακτηριστικών ασφαλείας όπως TPM2, υποδοχή κλειδώματος Kensington και έλεγχο συσκευών USB. Υπάρχει όμως και κάτι άλλο που μας άφησε άφωνους και δεν μπορείτε να το βρείτε στο χαρτί των προδιαγραφών. Μείνετε μαζί μας τα επόμενα λεπτά και θα το ανακαλύψετε. Το B5 OLED διαθέτει οθόνη OLED 16 inch, αλλά είναι έτοιμο να μπει σε μια κλασική τσάντα για λάπτοπ 15 inch χάρη στα λεπτά πλαίσια του. Πάνω από την οθόνη υπάρχει είτε μία HD είτε μία Full HD κάμερα με τεχνητή νοημοσύνη, με ακύρωση θορύβου ήχου και εικόνας και φυσικό κλίστρο. Παρά το ισχυρό hardware που διαθέτει, αυτό το λάπτοπ είναι πολύ ελαφρύ με βάρος που ξεκινά από 1,4 κιλά. Είναι επίσης αρκετά λεπτό με πάχος λίγο κάτω από 20 χιλιοστά. Αυτό επιτυγχάνεται χάρη στο κράμα μαγνησίου αλουμινίου που χρησιμοποιείται για το σασί. Όπως υποθέτεται και σύμφωνα με την παράδοση στην οικογένεια ExpertBook, αυτό εδώ έχει επίσης λάβει την πιστοποίηση MIL STD 810H για ανθεκτικότητα. Όσον αφορά την εμφάνιση, υπάρχει ένα σκούρο navy matte φινίρισμα γύρω-γύρω, το οποίο κάνει καλή δουλειά για να απαλλαγεί από τα δακτυλικά αποτυπώματα. Μιλώντας για τα δάχτυλα, το πληκτρολόγιο έχει εξαιρετική αίσθηση. Διαθέτει οπίστιο φωτισμό, μεγάλη διαδρομή πλήκτρων και ανατροφοδότηση με κλικ. Παρεμπιπτόντως, ο αισθητήρας δακτυλικών αποτυπωμάτων είναι κρυμμένος στο power button. Το touchpad μας σόκαρε στην αρχή επειδή είναι ένα από τα μεγαλύτερα που έχουμε δει και η απόκριση και η ακρίβειά του είναι φανταστικές σε όλη την επιφάνεια. Το λεπτότερο προφίλ δεν θυσιάζει καμία θύρα, καθώς το ExpertBook B5 διαθέτει όλα όσα θα θέλαμε συμπεριλαμβανομένων 2 θυρών Thunderbolt 4 και θυρών HDMI και USB πλήρους μεγέθους. Έτσι, το B5 μπορεί να συνδεθεί σε συνολικά 4 οθόνες 4K, 3 εξωτερικές και την ενσωματωμένη. Εδώ είναι και η οθόνη σε όλο της το μεγαλείο. Διαθέτει ένα OLED panel 16 inch Pantone Validated με ανάλυση 4K, αναλογία 16:10, εξαιρετικές γωνίες εστίασης και μέγιστη φωτεινότητα 446 nits. Τα OLED panel έχουν άπειρη αναλογία αντίθεσης ώστε να έχετε βαθύ μαύρο και χρώματα που ξεχωρίζουν. Βοηθά επίσης το γεγονός ότι η οθόνη καλύπτει πλήρως τις γάμες sRGB και DCI-P3 με δυνατότητα εναλλαγής μεταξύ τους στην εφαρμογή My Asus. Όσον αφορά την ακρίβεια, το panel είναι εξαιρετικό από μόνο του. Καταγράψαμε τιμή Delta E 1,6 χρησιμοποιώντας την προεπιλογή Splendid and Normal στην εφαρμογή My Asus. Αυτές οι τιμές κάτω από 2 θεωρούνται ακριβείς, οπότε μπορείτε να τη χρησιμοποιήσετε για δημιουργικές εργασίες. Ο ήχος που βγαίνει από το ExpertBook B5 OLED είναι εξαιρετικός, καθώς έχει ποιότητα και βάθος. Επιπλέον, δεν υπάρχουν σημαντικές αποκλίσεις σε ολόκληρο το εύρος των συχνοτήτων. Το ExpertBook B5 μπορεί να το παραγγείλει κάποιος σε έκδοση Intel Core 12ης γενιάς ή 13ης γενιάς. Εμείς επιλέξαμε την παλαιότερη αρχιτεκτονική, αλλά με ένα μοντέλο υψηλών προδιαγραφών, i7 1260p. Έχει πολύ καλές επιδόσεις, πάνω από 20% ταχύτερες από την έκδοση U. Όσον αφορά τα γραφικά, μπορείτε να επιλέξετε ανάμεσα σε ένα ειδικό ARC της Intel ή την ενσωματωμένη μονάδα στον επεξεργαστή. Η ψήξη ενός τέτοιου λάπτοπ με επεξεργαστή είναι μια πρόκληση. Και να πως γίνεται εδώ. Πρώτον, το καπάκι διαθέτει λαστιχένια πόδια που ανυψώνουν το πίσω μέρος της βάσης για καλύτερη ροή αέρα. Στη βάση υπάρχει μια σχάρα για την εξαγωγή του θερμού αέρα. Προχωρώντας στο εσωτερικό του μηχανήματος, βλέπουμε μια σχεδίαση διπλού ανεμιστήρα με 2 heat pipes. Το αποτέλεσμα είναι ο Core i7 1260p να μπορεί να διατηρεί 51W για περισσότερο από 30 δευτερόλεπτα, ενώ διατηρεί 35W και 2,3 GHz για περισσότερο από 15 λεπτά, που είναι πολύ παραπάνω από το βασικό TDP των 28W. Για να βάλουμε τα πράγματα σε μια προοπτική, αυτή είναι μόνο η υψηλότερη διατηρούμενη συχνότητα που έχουμε καταγράψει ποτέ για αυτόν τον επεξεργαστή, αλλά είναι επίσης ο πιο δροσερός 1260p που έχουμε δοκιμάσει. Αυτό είναι μια τεράστια νίκη για την Asus, επειδή σημαίνει ότι έχετε όλες τις επιδόσεις χωρίς να ανησυχείτε για την αξιοπιστία μακροπρόθεσμα. Η GPU λειτουργεί επίσης σε χαμηλές θερμοκρασίες με μέγιστη θερμοκρασία μόλις 65 βαθμούς Κελσίου και αρκετά υψηλές ταχύτητες ρολογιού. Η άνεση και αυτή είναι επίσης μεγάλη, καθώς τα επίπεδα θορύβου ήταν χαμηλά ακόμη και όταν υποβάλαμε το λάπτοπ σε απαιτητικές δοκιμές. Η βάση είχε θερμοκρασία μόλις 35,7 βαθμούς, η οποία είναι πάρα πολύ καλή. Αυτό που βλέπετε εδώ είναι η τεράστια μπαταρία των 84 βατορών. Ναι, την επιλέξαμε αντί για εκείνη των 70 βατορών και σίγουρα είμαστε ικανοποιημένοι. Διαρκεί 13 ώρες και 9 λεπτά περιήγηση στο διαδίκτυο ή 7 ώρες και 34 λεπτά αναπαραγωγής βίντεο. Αξίζει σίγουρα τα επιπλέον 100 γραμμάρια. Ενώ υπάρχουν 8 GB ενσωματωμένης μνήμης, έχετε επίσης μια υποδοχή SODIMM. Αυτό σας επιτρέπει να εξοπλίσετε το λάπτοπ με έως και 40 GB μνήμης RAM DDR5.
Από πλευράς αποθήκευσης υπάρχουν δύο υποδοχές M2 για δίσκους SSD 4ης γενιάς με υποστήριξη RAID. Αυτό που μας εντυπωσίασε περισσότερο στο Asus ExpertBook B5 είναι σίγουρα το σύστημα ψήξης, ειδικά δεδομένου του περιορισμένου όγκου του λάπτοπ. Σε συνδυασμό με το άκαμπτο σασί, αυτό το μοντέλο έχει τη δυνατότητα να σας εξυπηρετήσει για πολλά χρόνια στο μέλλον. Είμαστε επίσης πολύ ικανοποιημένοι με την οθόνη, τις επιδόσεις και τις επιλογές αναβάθμισης. Και τώρα έφτασε η ώρα να ολοκληρώσουμε αυτή την παρουσίαση με μία μικρή δροσερή λεπτομέρεια. Αυτή η μικρή λιχνία LED εδώ ανάβει έντονα όταν είστε απασχολημένοι σε ένα call, ώστε οι συνάδελφοί σας να το γνωρίζουν και να μην σας ενοχλούν εκείνη τη στιγμή. Συνολικά, το Asus ExpertBook B5 OLED σας δίνει μια ισχυρή πλατφόρμα για να κάνετε άφθονη δουλειά, ενώ είναι γεμάτο με χαρακτηριστικά που του επιτρέπουν να είναι ένα εξαιρετικό καθημερινό μηχάνημα για την επιχείρησή σας. Τέλος, η φορητότητα και καλοφτιαγμένη κατασκευή του δεν δυσαρέστησαν ποτέ κανέναν, οπότε προχωρήστε και βάλτε το λάπτοπ αυτό στη λίστα σας.